τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω όλοι να είστε καλά. Σήμερα, παιδιά, θα παίξουμε Minecraft. Θα επιβιώσουμε στο Minecraft Part 1. Και παιδιά, μην ξεχάσετε να κάνετε μία εγγραφή και ένα like. Μην ξεχάσετε. Ωραία, πατάμε νέος κόσμος. Ωραία, επιβίωση, δημιουργία. Τώρα περιμένουμε λίγα λεπτάκια. Περιμένουμε. Ωραία. Τώρα πάμε, μπαίνουμε σιγά σιγά. Ωραία. Ωραία. Πάμε. Ωραία. Για αρχή κόβουμε λίγο ξύλο. Ωραία. Κόβουμε εδώ. Οπα. Ωραία, αυτά τα ξύλα ήτανε. Ωραία. Ωραία, κάνουμε ξυλάκια. Κάνουμε ένα crafting table. Το χρειάζεται λίγο, ή όχι, έχω ξύλο. Κάνουμε λίγα ξύλα. Βάζουμε το crafting table εδώ. Και φτιάχνουμε ξύλα. Συγγνώμη παιδιά, πήρα κατά λάθος το τάμπλετ. Ωραία παιδιά. Τώρα, λαγκάρα λίγο. Τώρα πάμε να μαζέψουμε, ήδη έχω βρει σίδερο. Τώρα πάμε να μαζέψουμε πέτρα. Ωραία. Ωραία, μαζεύουμε πέτρα. Και παιδιά, συγγνώμη και πάλι που κατά λάθος πήρα το τάμπλετ. Από συνήθεια είναι. Συγγνώμη πραγματικά. Ωραία. Μόλις φτιάξουμε πέτρινα ξύνα, θα μαζέψουμε το σίδερο. Ωραία. Πατάμε εδώ. Και φτιάχνουμε πέτρινα εργαλεία. Και αρχή να τακτοποιήσουμε λίγο τα πράγματά μας. Αυτό το βάζουμε εδώ, εδώ και εδώ. Ωραία. Τι άλλο θέλω να κάνω. Ωραία, τώρα ήθελα να μαζέψω το σίδερο. Ένα σίδερο δεν αξίζει, αλλά τέλος πάντων. Παιδιά, είναι το part 1, θα κάνω και part 2. Και part 3 και part 4 και πάει λέγοντας. Και παιδιά, δεν ξέρω πώς θα βρω φαγητό. Αυτό αγχώνομαι εγώ πιο πολύ. Με αυτό αγχώνομαι. Βρήκα κουρούνια. Πάμε να τα σκοτώσουμε. Έλα εδώ. Πατάνε. Ωραία. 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 Όπα. Εδώ και εδώ. Και άλλο πρόβατο. Ωραία, θα φτιάξουμε και κρεβάτι αν βρω. Τρίτο πρόβατο. Όχι, βέβαια, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων. Πάμε να βρούμε και άλλο πρόβατο, να φτιάξουμε κρεβάτι. Ωραία.
παιδιά, βρήκαμε χωριό, τέλεια. Είδα πολλά πράγματα εκεί πέρα. Πάμε να τσεκάρουμε ένα-ένα το σπίτι, δεν ξέρω γιατί βγήκε αυτή η αγελάδα, δεν με ενδιαφέρει. Όπα, έχει και Iron Golem. Δεν ξέρω αν... έχει και φαγητό, έχει τα πάντα. Α, δεν έχει τέτοιο. Εσύ δίρα... Δεν ξέρω πώς λέγεται, έχω πέθανα. Χτύπησα, θέλω να πω. Να δούμε όμως έχει κανένα chest. Μπα. Πάμε να βρούμε κι άλλο ένα. Μπα, δεν έχει κάτι. Το μόνο χρήσιμο που έχει... καρότα. Καρότα θα έλεγα γιατί μ' αρέσουν. Αφού βρήκα τέτοιο, γιατί δεν το μαζεύω. Ωραία, τώρα μαζεύω αυτό. Το μάζεψα, θα σκοτώσω τώρα γκόλμ γιατί... Μαζέψα και αυτό, να έχω ψωμί. Μπορεί να καλλιεργήσω και φάρμα. Να τακτοποιήσω όλα τα πράγματα. Επίσης παιδιά, να το ξέρετε, μπορεί να έχει μέχρι 10 επεισόδια, γιατί πρέπει να σκοτώσουμε το Eden Dragon. Ωραία. Όχι μπορεί, που αν δεν ξέρω αν το είπα μπορεί. Σίγουρα θα σκοτώσουμε το Eden Dragon. Ωραία. Νομίζω ξέφυγε κάτι. Όχι. Καλυθήστε λίγο να φάω. Ξέχασα τώρα γκόλεμ. Ναι, όντως πολύ εύκολα ξεχνάω να πάρω κάτι που να δίνει πιο πολύ ζωή. Θα πάρω το κρέας. Θα πάθω τώρα... όχι, δεν το πάθα. Μόνο με το κοτόπουλο μπορεί να είναι. Να το αερογκόλεμ. Εγώ δεν χρειάζομαι να πάρω blocks, δεν είμαι νουμπάς. Θα το φάω με το axe, όπως ξέρουμε ότι το axe είναι το πιο δυνατό όπλο. Όχι, φύγε! Πω! Τώρα θα να μ' αρέσει που πω και ότι δεν είμαι νουμπάς. Πω, από ποια μεριά τώρα πήγα. Πω. Να δω ποιο δέντρο έσπασα. Κάποιο δέντρο είχα σπάσει εδώ κοντά. Δεν είχα σπάσει κάποιο δέντρο εδώ κοντά, ρε παιδιά. Ναι, είχα σπάσει παλάγκαρα. Είχα σπάσει αυτό. Και μετά πήγα προς τα εδώ. Νομίζω πήγα προς τα εδώ. Πω, παιδιά, έχασα τα πράγματά μου. Νομίζω δεν είναι από εδώ. Πάμε λίγο από εκεί. Ελπίζω να μην είναι εκτός. Πω, λαγκάρω πολύ, ρε παιδιά. Ναι, αυτό το δέντρο είχα σπάσει αυτό εδώ. Παιδιά, το έχασα. Δεν πειράζει, παιδιά. Θα το ξαναξεκινήσω ξανά. Θα το ξαναξεκινήσω ξανά, παιδιά. Αλλά τώρα πρέπει να κλείσω. Ωραία. Λοιπόν, ωραία παιδιά. Λοιπόν, άμα σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye guys.
Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Το ξαναπά δεύτερη φορά.